Λοιπόν, μάγκες, Jimmy Boy GR εδώ και θέλω να βάλω ένα τέρμα στις μαλακίες που κάποιοι YouTubers την έχουν δει YouTubers. Φίλε, έχω 134.000 subs από το 2018, τότε που δεν μπορούσες να κάνεις πρόμο για να αποκτήσεις subs και likes. Εσύ τους έχεις τώρα γιατί βάζεις το χέρι στη τσέπη και νομίζεις κάποιος είσαι. Άστο αυτό. Θες να μιλήσουμε για πατίνια? Έλα να σου δείξω ένα εργαλείο. Ένα εργαλείο, φίλε, που είναι λίο. Λοιπόν, πάμε. Διακόπτης. Έχουμε βολτόμετρο. Το συγκεκριμένο είναι στα 54 βολτ. Σου δείχνει πόσα βολτ έχει μέσα. Πάμε να τα ανοίξουμε. Πατάμε. Έχει ρυθμίσεις να το έχεις νόμιμο ή παράνομο. Έχουμε λοιπόν φώτα, flash, κόρνα κανονική. Έχουμε κανονικό ντίγκι για πεζόδρομους. Τι άλλο μπορούμε να έχουμε σε αυτό το ποδήλατο? Το φως του είναι τόσο δυνατό που μπορείς να οδηγήσεις μες στα μαύρα μεσάνυχτα, όπως λέγει το θηρίο. Έλα να σας δείξω εργαλείο και όχι βλακίες και μαλακίες που κάποιοι τζαμπουνίζουν. Τα flash, έχει flash ενδείξεις. Κάθε φορά που ανοίγεις το flash σου δείχνει και την ένδειξη. Αυτά είναι, bro. Τα φώτα κλεισμένα, τα φώτα αναμένα. Λοιπόν, και μην ξεχνάς, το πιο σημαντικό απ' όλα είναι η κόρνα. Έχουμε ένα πάτωμα 18 αμπέρ. Έχουμε γύρω από το πάτωμα φώτα. Πατάς φρένο, αναβοσβήνει. Πιάσε όλα τα φώτα γύρω. Standard make. Έχουμε μοτέρ εδώ 1300 πικ. Και αν πάθεις λάστιχο δεν το βγάζεις, το ξεβιδώνεις, το τραβάς, βάζεις αμπρέλα, το ξαναβάζεις σαν καπάκι και είσαι ready to go. Σιδερένιο stand πίσω, το πιο βασικό. Τι άλλο έχουμε? Έχουμε δισκόφρενα μπρος πίσω. Εγώ είχα μεγάλη έτσι κάβλα να έχω μπλε κόκκινα αμορτισέρ. Τα έχω μπρος πίσω. Όπως βλέπεις εδώ πέρα, τα δισκόφρενα είναι EABS. Είναι δηλαδή ηλεκτρονικά. Όλο το πάτωμα είναι φωτιζόμενο. Όπως βλέπεις, το πάτωμα είναι αρκετά μεγάλο για 3 άτομα. Εύκολο quick release. Μπαμ πάνω κάτω, για να μην παιδεύεσαι, έτσι. Και το πάτωμα έχει ειδικό στρώμα, όχι για να μην γλιστράς, για να προστατεύεται. Μην μπερδεύεσαι, μάγκα. Το πάτωμα είναι όλα τα λεφτά σε ένα πατίνι. Τι άλλο έχουμε εδώ πέρα? Λοιπόν, τώρα το έχω. Έχει 3 σκάλες, παράνομη και νόμιμη. Έχει και άλλη μία μεσαία. Θα το έχω στη μεσαία γιατί στο full είναι πάρα πολύ έτσι δυνατό και έχω τραβήξει και 2 βότκες και δεν θέλω να φύγω off-road. Θα σας κάνω ένα demo να δείτε τι είναι το αληθινό πατίνι. Τι είναι ένα πατίνι, όχι με 700 ευρώ, με 2.500 ευρώ, ρε μπρο, δεκάρια λάστιχα, έτσι, fenders, τα πάντα όλα. Είναι ένα πατίνι, όχι αυτά που σας δείχνουν οι βλάκες στο YouTube και σας ενθουσιάζουν με τα ψέματα. Είναι πατίνι που θα σε πάει παντού. 60 χιλιόμετρα αυτονομία, τελική 60 χιλιόμετρα. Έτσι, αν είσαι και αδύνατος, μπορεί να πας και 70. Είναι ένα εργαλείο που θα το έχεις για πάρα πολύ καιρό. Θα σας κάνω ένα demo με αυτό εδώ το πατίνι για να δείτε πως πετάει. Για να δείτε πως οι μάγκες που αγόρασαν τους subs έτσι από την Google με τα promo είναι ψεύτικοι. Για πήγαινε πίσω το 2018. Μπορείς να έχεις όπως έχω και εγώ 134.000 subs. Λοιπόν, το βάζω, ανεβαίνω πάνω και ο Θεός βοηθός, για να καταλάβετε τι πάει να πει ηλεκτρικό πατίνι, μάγκες. Περιμένω να φύγει λίγο η κυκλοφορία και πάμε. Wow, σούζα, το είδες? Σούζα, το εργαλείο σηκώθηκε σούζα. Έτσι πάμε. Εδώ πάμε. Εδώ είσαι, μπρο. Εδώ είσαι, αυτό είναι πατίνι. Ξέρω τώρα έχει αέρα, δεν ακούγεται. Εδώ λέει και έχεις ρο 1. Και άσε μαλακίες που σας τζαμπουνάνε για ηλεκτρικά πατίνια. Θες να σταματήσεις? Πρόσεξε τώρα το σταμάτημα. EABS φρενάρισμα.
σταματάς μέσα. Πρέπει να είχα μέσα γύρω στα 70 χιλιόμετρα τώρα και σταμάτησα με τα EABS μέσα σε ούτε 5 μέτρα. Αυτό είναι το πατίνι, παιδί μου. Αυτό είναι το πατίνι που πρέπει να έχεις. Αλλά δεν κάνει μόνο 200-300 ευρώ. Πάμε πάλι ένα second replay για να δείτε. Πάμε. Όπα. Σούζα, το έχω τέρμα full. Πάμε να δείτε τι παίζει. Έτσι πάει το πατίνι, φίλε μου. Δεν καταλαβαίνεις λίγο τις λακκούβες, γιατί έχει γαμό τα αμορτισέρ. Εδώ. Δεν φοβάσαι. Εδώ είσαι. Φρένα. Πιάσε φρένα. Μιλάμε για φρενάρισμα που δεν καταλαβαίνεις πώς σταματάς με αυτό το εργαλείο. Γιατί όταν το ABS είναι ηλεκτρονικό, σου δίνει άλλες δυνατότητες να σερφάρεις, να απολαύσεις με ασφάλεια. Και έτσι εσείς οι ψεύτικοι μάγκες με τους ψεύτικους τους subs που αγοράσατε, για πάτε πίσω στο 2018 να δούμε πόσους είχατε. Jimmy Boy GR τα λέμε.